Μπορεί να μην ξέρετε, την καλημέρα μου σε όλους, εσείς μπορεί να μην ξέρετε, αλλά εγώ ξέρω πάρα πολύ καλά τον λόγο για τον οποίο θέλουν να καταστρέψουν αυτό το μνημείο και να ξέρετε δεν έχει να κάνει μόνο με το αεροδρόμιο, έχει να κάνει και με το γεγονός ότι αν γίνουν σωστά όλες οι ανασκαφές και μάρτυρες μου όλοι οι αρχαιολόγοι οι σοβαροί που πάνε κόντρα στην απόφαση του ΚΑΣ, θα αποκαλυφθεί η ενιαία διαστρωμάτωση του χώρου που είναι από κάτω και φυσικά θα αποκαλυφθεί αργά ή γρήγορα ότι το μνημείο έχει σχέση, αυτό που λέω εδώ και πάρα πολύ καιρό, με τις περιοχές της σημερινής Τουρκίας, πάλε ποτέ όμως άλλες εποχές, έτσι, ελληνικές περιοχές της σημερινής πάνω κάτω Τουρκίας Μεσοποταμίας. Θα αποκαλυφθεί δηλαδή ότι οι αρχαίοι Μινωίτες είχαν άμεση σχέση με την περιοχή της Ανατολίας. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο το ΚΑΣ θέλει εσπεσμένα και πάρα πολύ γρήγορα να θάψει αυτό το μνημείο και φυσικά συν της άλλης εννοείται θα έχουν την δυνατότητα να βάλουν αυτά τα ωραία τα ραντάρ που λένε ανάμεσα φυσικά, έτσι, να πνίξουν το μνημείο και δεν ξέρω φυσικά αν και κατά πόσο θα καταστραφεί και το ίδιο το μνημείο αυτό. Γι' αυτό θα ήθελα πάρα πολύ να πω να κάνετε κοινοποίηση. Αν δεν μπορείτε να κάνετε like, που εύχομαι να μπορείτε, να κάνετε κοινοποίηση, να διαδοθεί, γιατί οι άνθρωποι, οι αρχαιολόγοι δεν έχουν την δυνατότητα που έχω εγώ να έχουν ένα μεγάλο κανάλι με πολύ κοινό και να διαδοθεί αυτή η αλήθεια. Ωραία. Εσείς λοιπόν που μπορείτε, κάντε κοινοποίηση, γιατί οι άνθρωποι αυτοί θέλουν σώνει και καλά η ιστορία της Ελλάδας να ξεκινάει από το 1000 π.Χ. Η ιστορία της Ελλάδας δεν ξεκινάει το 1000 π.Χ. Δεν μπορεί να ξεκινάει το 1000 π.Χ. ή ακόμα και το 1500 π.Χ. επειδή κάποιοι το θέλετε έτσι. Η ιστορία της Ελλάδας χάνεται στα βάθη των χιλιοτιών. Έχουμε να κάνουμε με πάρα πολλούς λαούς, έχουμε να κάνουμε με πάρα πολλές επιρροές, έχουμε να κάνουμε με πρωτοελληνικά φύλλα τα οποία υπήρχαν από τη Μεσοποταμία μέχρι και τον Κάφκασο, μέχρι και το Βορρά, τα οποία όλα συγκλίνοντας τελικά τελείωσαν τον προορισμό τους που αλλού, στη Μεσόγειο, όπου ήταν και πιο ωραίο το κλίμα. Έτσι, και σήμερα έχουμε αυτό το απίστευτο για μένα κρατήδιο, το οποίο προσπαθεί να λέγεται και να αυτοαποκαλείται Ελλάς, το οποίο όμως δεν έχει καμία απολύτως σχέση με οτιδήποτε ιδεώδες ή πνευματικό θα λεγόταν ελληνικό. Συμφωνούμε σε αυτό? Πιστεύω πως συμφωνείτε. Εγώ πιστεύω ότι σε καμία άλλη χώρα, μα σε καμία άλλη χώρα, αν υπήρχε τέτοιο πρωτοφανές έβριμα για τα χρονικά, δεν θα γίνονταν αυτές οι τσαπατσουλιές και οι ατασταλίες. Ακόμα και οι Τούρκοι, κοιτάξτε λίγο τι σας λέω, ακόμα και οι Τούρκοι που βρήκαν το ξαδερφάκι έβριμα από τον λόφο Παπούρα, τον Göbekli Tepe, γιατί ουσιαστικά εκείνο είναι ένας πρόδρομος, ένα μνημείο προηγούμενο των ίδιων ανθρώπων που έχτισαν και αυτό το μνημείο στον λόφο Παπούρα στο Καστέλι στο Ηράκλειο. Ωραία. Κάποιοι θέλουν σώνει και καλά να μας πείσουν ότι η ιστορία της Ελλάδας ξεκινάει το 1000 π.Χ. Δεν ξεκινάει λοιπόν η ελληνική ιστορία το 1000 π.Χ. Ωραία. Χάνεται, το είπα και πριν, στα βάθη χιλιετιών με πάρα πολλές επιδράσεις που δέχτηκαν οι πληθυσμοί. Η μέρα λοιπόν ντροπής, και πάμε λίγο να διαβάσουμε τι ανακοινώνει το τοπικό παράρτημα της Κρήτης του Συλλόγου Ελλήνων Αρχαιολόγων, το οποίο εξέδωσε την ακόλουθη ανακοίνωση σχετικά με την τύχη του ευρήματος στον λόφο Παπούρα, και επαναλαμβάνω ότι πρόκειται για ένα μνημείο μοναδικό στα ελληνικά χρονικά. Κάνουμε όλοι like και κοινοποιούμε αυτήν την εκπομπή να μπορέσουν να την δουν πιο πολλοί άνθρωποι, και αν θέλετε να μ' ακούσετε κάντε και αναρτήσεις στο Facebook, γράψτε 2 γραμμές, βάλτε φωτογραφία, βάλτε και το link από αυτήν την εκπομπή για να την δουν πιο πολλοί άνθρωποι, και κάνω έκκληση σε εσάς που είσαστε αρχαιολόγοι,
που είσαστε ιστορικοί, που είσαστε κριτικοί, να κάνετε επίσης κοινοποίηση, γιατί ξέρω, με ξέρετε, είμαι πανέξυπνος, ότι μερικοί κριτικοί θα πείτε ναι, αλλά εμείς θέλουμε πρωτίστως αεροδρόμιο. Έτσι δεν είναι? Θα σας πω ότι όχι. Δεν χρειάζεστε πρωτίστως αεροδρόμιο. Μπορεί να γίνει και κάπου αλλού αυτή η εγκατάσταση. Χρειάζεσαι ένα μνημείο το οποίο κάποιοι λένε ότι θα ανήκει στο μέλλον στα top 10. Που σημαίνει περισσότερες εισρωές τουριστών. Αν φανείτε έξυπνοι η κριτική εκεί κάτω, αν φανείτε έξυπνοι και ακούσετε τι σας λέει ο θετικός, αν δεν με ακούσετε, εσείς θα χάσετε. Γι' αυτό επαναλαμβάνω, κάνω έκκληση. Να κάνετε like, να κοινοποιήσετε, γιατί οι αρχαιολόγοι που πήγανε κόντρα σε αυτό το έκτρωμα που πάει τώρα να γίνει, οι άνθρωποι αυτοί δεν έχουν κανάλι μεγάλο σαν το δικό μου να βγουν και να τα πούν τα πράγματα με το όνομά τους. Ωραία. Πάμε λίγο να σας διαβάσω τι αναφέρει η εν λόγω ανακοίνωση. Στο πλαίσιο του έργου του νέου διεθνούς αερολιμένα Ηρακλείου, η ανασκαφική έρευνα στον λόφο Παπούρα αποκάλυψε μια εξαιρετικά σπάνια κυκλική κατασκευή διαμέτρου 48 έως 50 μέτρων, το βλέπετε στην οθόνη σας, που αποτελεί μοναδική ανακάλυψη στον αιγαιακό χώρο, τόσο για την αρχιτεκτονική σύλληψη και επιμελή κατασκευή της, όσο για την περίοπτη θέση πάνω από την πεδιάδα του Καστελείου. Πρόκειται για κατασκευή με δεδαλώδη διάρθρωση επάλληλων λιθόκτιστων δακτυλίων σε διαφορετικά υψομετρικά επίπεδα, με διαπιστωμένη χρήση στην προανακτορική έως την πρώιμη παλαιοανακτορική περίοδο. Δηλαδή πάμε πίσω πριν το 2000 π.Χ. Αυτό που σας έλεγα. Και φυσικά αυτό κάποιους, όπως καταλαβαίνετε, δεν τους βολεύει καθόλου. Τους χαλάει το αφήγημα. Εντάξει. Και συνεχίζω. Τα ευρήματα υποδεικνύουν πιθανή λατρευτική χρήση του μνημείου, η οποία εφόσον τεκμηριωθεί με την ολοκλήρωση της ανασκαφικής έρευνας, θα αποτελεί ένα από τα προημότερα παγκρίτια ιερά, και στο σημείο αυτό να πω πανευρωπαϊκά ιερά. Με ακούτε? Πανευρωπαϊκά ιερά, από τα προημότερα, αν όχι το προημότερο, όπως δείχνουν τα εισηγμένα αγγεία από τη Μεσαρά, την Κνωσό και τα βόρεια παράλια του νησιού. Εκτός από την κυκλική κατασκευή στην κορυφή, στα πρανή του λόφου υπάρχουν αρχαίο μονοπάτι, κτηριακό συγκρότημα και λατρευτικό σπήλαιο, που θα μπορούσαν οι άνθρωποι της Κρήτης, οι μορφωμένοι, οι ελίτ, να πούν, θα βάλουμε και όμορφες πινακίδες και θα πούμε εδώ βρίσκεται το αρχαιότερο μονοπάτι της Ευρώπης. Το καταλαβαίνουμε αυτό? Θα μπορούσαν να πούν οι αρχαιολόγοι και οι ιστορικοί, να μπουν όμορφες πινακίδες, όχι σαν κάτι άλλες άχρηστες του ποδιού και του χεριού 2 δευτερόλεπτα που τις φτιάχνουνε, όπως να είναι, έτσι, και να χαρακτηριστεί αυτό το σημείο ο αρχαιότερος ή το αρχαιότερο μονοπάτι στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο που φτιάχτηκε και σχεδιάστηκε από ανθρώπινο χέρι. Εντάξει, πόσο κορυφαίο ακούγεται αυτό. Η πρόθεση, λέει, του ΔΑΙΚ, διαχειρίστριας εταιρείας, να τοποθετήσει τις εγκαταστάσεις των ραδιοβοηθημάτων που απαιτούν εκτενείς διαμορφώσεις και ταπεινώσεις εκατέρωθεν του λόφου σε άμεση γυτνίαση με την αρχαία κατασκευή, αποτελεί, και προσέξτε λίγο μήπως και χρειαστεί εισαγγελική παρέμβαση, κατάφορη παραβίαση του αρχαιολογικού νόμου και θα προκαλέσει άμεση και έμεση βλάβη στο ίδιο το μνημείο και τον περιβάλλοντα χώρο του. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει και ο Πρωθυπουργός κάποια στιγμή ο ίδιος να βγει και να μιλήσει δημόσια, να μας πει τη γνώμη του, τι πιστεύει και αυτό που συμβαίνει τώρα εκεί. Τι πιστεύει. Θυμίζουμε, συνεχίζει η ανακοίνωση,
ότι τόσο το ΥΠΟΜΕ όσο και η ίδια η Υπουργός Πολιτισμού είχαν δηλώσει ότι θα αναζητηθεί άλλη κατάλληλη θέση για την τοποθέτηση του ραντάρ. Αυτή σίγουρα δεν είναι η θέση που το τοποθετεί 20 μέτρα από το μνημείο. Θεωρούμε ότι το 2025 δεν είναι δυνατό να μην μπορεί να εξευρεθεί τεχνική λύση, ώστε να μην επαναληφθεί μια αρχαιολογική τραγωδία όπως της νεολιθικής Ακρόπολης στο Ζάγανη, στο πλαίσιο κατασκευής του Διεθνούς Αερολιμένα Ελευθέριος Βενιζέλος. Και συνεχίζω να διαβάζω λίγο το άρθρο. Η επέμβαση αυτή και η συγκεκριμένη χρήση θα καταστήσει απαγορευτική την ανάδειξη του λόφου ως επισκέψιμου αρχαιολογικού χώρου, καθώς θα προκαλέσει τεράστιες μεταβολές και αλλοιώσεις στο ανθρωπογενές περιβάλλον και το αρχαιοτοπίο, διαταράσσοντας την άρρηκτη σχέση που τα συνδέει. Επιπλέον, οι κατασκευαστικές εργασίες που περιλαμβάνουν μεταξύ άλλων λατόμευση με χρήση εκρηκτικών ενδέχεται να προκαλέσουν βλάβες στο μνημείο, του οποίου η έρευνα είναι ακόμα σε εξέλιξη. Το τοπικό παράρτημα Κρήτης του Συλλόγου Ελλήνων Αρχαιολόγων απαιτεί το μοναδικό σε μέγεθος, σχήμα, αρχιτεκτονική σύλληψη και εκτέλεση μνημείο της Παπούρας να προστατευθεί, συντηρηθεί, αναδειχθεί σε επισκέψιμο αρχαιολογικό χώρο και να μην υπονομευθεί με κανένα τρόπο η ακεραιότητά του, ο περιβάλλον χώρος, καθώς και η μελλοντική επισκεψιμότητα με εγκαταστάσεις όπως είναι το ραντάρ και οι πύργοι ελέγχου. Θεωρούμε ότι είναι χρέος μας να διατηρηθεί το μοναδικό αρχαιοτοπίο του λόφου που αγκάλιαζε για χιλιετίες το μνημείο της Παπούρας, το οποίο περίμενε καρτηρικά να αναδυθεί από την αρχαιολογική σκαπάνη. Μόνο τότε ο ερευνητής και ο επισκέπτης θα αποκομίζει την ανεπανάληπτη εμπειρία της επαφής με το μοναδικό αυτό μνημείο και ό,τι μας περιβάλλει. Και τάχτηκε και η Κουτσούμπα φυσικά μίλησε και τοποθετήθηκε επίσης εναντίον αυτής της πρακτικής. Εντάξει, εναντίον. Λοιπόν, για να διαβάσω λίγο κάτι ακόμα που είναι πολύ σημαντικό. Κάποια στιγμή το διάβαζα πριν από λίγο. Τους δύο λόγους που θέλουν να γίνει αυτό. Το διάβασα πριν από λίγο στο Ευσύν. Λοιπόν, την εφημερίδα των συντακτών. Δύο λέει είναι οι λόγοι που απειλείται να χαθεί, εντάξει, αυτό το μνημείο. Ο ένας λέει να κάνει ότι το αεροδρόμιο Καστελίου θα έχει πολεμική χρήση. Είναι αεροδρόμιο που φτιάχνεται για τους νατοικούς. Το ραντάρ δεν θα εξυπηρετεί μόνο το πολιτικό αεροδρόμιο, εξού και κλίμακά του, αλλά και το στρατιωτικό. Εμέσως πλην σαφώς αυτό έγινε κατανοητό, το μνημείο πέφτει θύμα των μελλοντικών πολέμων της Αμερικανολαγνίας και ούτω καθεξής. Ο δεύτερος λόγος είναι το κέρδος. Το αεροδρόμιο πάντα. Το αεροδρόμιο αυτό είναι τύπης δημόσιο έργο. Έχει ιδιωτικοποιηθεί πριν καν την κατασκευή του. Το χειρίζεται μια ιδιωτική εταιρεία σε συμμετοχή του δημοσίου και Ινδών επιχειρηματιών. Να χαρώ εγώ. Η εταιρεία αυτή δεν έψαξε εναλλακτική χωροθέτηση του ραντάρ παρά μόνο στους χώρους που ήδη έχει απαλωτριώσει. Οτιδήποτε άλλο θα κόστιζε παραπάνω και δεν έχουν σκοπό να ξοδέψουν. Εγώ λέω να ξοδέψουν. Τι επιχειρηματίες είναι. Βεβαίως ούτε το ΥΠΟΜΕ και το ΥΠΟ έχουν σκοπό να ξοδέψουν τίποτα για το μνημείο. Ό,τι ήταν να ξοδευτεί έχει πάει εκεί που πήγε. Η υπόθεση προφανώς και δεν τελειώνει εδώ. Η υπόθεση των μνημείων δεν τελειώνει όσο υπάρχουν αρχαιολόγοι που δεν πατούν τον όρκο τους και πολίτες που αγαπούν τις αρχαιότητες. Και ένας από τους πολίτες αυτούς που αγαπά τις αρχαιότητες, όπως ξέρετε πάρα πολύ καλά από πλήστα βίντεο που έχω κάνει στο κανάλι αυτό, μοναδικός νομίζω στην Ελλάδα που έχω δείξει τόσο πολύ ενδιαφέρον για την αρχαιολογία. Αρχαιολόγοι υπάρχουν και δεν έχουν κανάλι στο YouTube. Είμαστε μια χώρα που σε κάθε νομό έχει από κάτω ευρήματα και δεν μπορούν να συντονιστούν οι άνθρωποι να τους φτιάξουν
να τους φτιάξουν μια όμορφη πλατφόρμα, ένα ωραίο YouTube κανάλι και οι άνθρωποι να βγαίνουν έτσι όμορφα και ωραία με την επιστημονική τους κατάρτιση να βγουν και να τα πούν. Αντιθέτως βγαίνει ο Γιάννης έτσι με τις γνώσεις που έχω, έστω και ερασιτεχνικές, δεν έχει σημασία. Κοντεύουμε να ξεπεράσουμε τους αρχαιολόγους έτσι όπως πηγαίνουμε τα προηγούμενα χρόνια και φυσικά με την αγάπη που έχω για όλα αυτά τα μνημεία, τα οποία έχω πει πάρα πολλές φορές ότι εγώ προσωπικά τα συνδέω, έτσι, τα συνδέω με άλλα παγκόσμια μνημεία, τα οποία είναι ακριβώς από δίπλα και ειδικά με το μνημείο του Göbekli Tepe, το οποίο πιστεύω ότι ειδικά στην περίπτωση του Λόφου Παπούρα πιστεύω ότι είναι συγγενή. Θα μου πεις, τα χωρίζουν χιλιετίες. Πάω πάσο. Για το Göbekli Tepe λένε ότι χτίστηκε περίπου χοντρικά έτσι 1800 με 9600 π.Χ. Ωραία. Δεν λέω όμως κάτι αυτό να ξέρετε, γιατί και αυτό το μνημείο μπορεί π.χ. να ανάγεται πριν από το 3 έως 4.000 π.Χ. και μάλιστα ακόμα πιο πριν και να συνέχιζε για ολόκληρες χιλιετίες να αποτελεί κέντρο θρησκείας, κέντρο ιερό, κέντρο πίστης, γιατί θυμόσαστε είχαμε κάνει και βίντεο για τον λεγόμενο ομφαλό του Δία. Ξέρουμε όλοι, τουλάχιστον εμείς που ασχολούμαστε με την αρχαιολογία, έτσι, ξέρουμε ότι η αρχαία Κρήτη, όπως και να το κάνουμε, είχε άρρηκτους δεσμούς με την Φιλιστέα, με τους Χαναναίους, με το Τσατάλ Χουγιούκ στην σημερινή Τουρκία και με τη Μεσοποταμία. Όπως και να το κάνουμε, αυτοί οι άνθρωποι δεν ξέρουμε ακόμα από πού είχαν ακριβή καταγωγή. Μπορούμε να τους εντάξουμε στο πλαίσιο των μεσογειακών λαών, όπως και η γλώσσα ακόμα δεν έχει αποκρυπτογραφηθεί. Ξέρουμε μονάχα ότι από ένα σημείο και μετά, έτσι, μετά τη Μικηναϊκή εισβολή έχουμε ας πούμε την γραμμική γραφή, αλλά ακόμα περιμένουμε να μάθουμε. Ωραία. Δεν βάζει κανείς το χέρι του στη φωτιά να πει είμαι σίγουρος 100% τι ισχύει ή τι ίσχυε. Εντάξει, για τους αρχαίους Μινωίτες. Επαναλαμβάνω, και ζούμε στο 2025. Εγώ βέβαια, βλέποντας τα μνημεία πάνω στο χάρτη, έτσι, τα μνημεία πάνω στο χάρτη και βλέποντας και τις διαδρομές που έκαναν οι πληθυσμοί, βλέποντας π.χ. ότι το Göbekli Tepe είναι σχεδόν στον ίδιο παράλληλο με την Κρήτη, δεν γίνεται παρά να σκεφτείς ότι αυτά τα δύο τα μνημεία, το Göbekli Tepe, έτσι, που είναι στην Ούρφα, στη σημερινή Τουρκία, και ο Λόφος Παπούρα πρέπει να συνδέονται. Κάτι άλλο το οποίο τρέμουν, έτσι, και φυσικά δεν το έχω αναφέρει μέχρι σήμερα, τώρα θα το πω για πρώτη φορά, κάτι άλλο το οποίο τρέμουν αυτοί οι άνθρωποι και πραγματικά φοβούνται, δεν είναι τόσο αυτό που έχει βρεθεί μέχρι σήμερα, όσο αυτά που ενδεχομένως να βρεθούν κάτω από το βουνό. Κάτω από το βουνό και γύρω γύρω πέριξ. Γι' αυτό λοιπόν το λόγο σας είπα ότι όσοι είστε στο κανάλι μου πάρα πολύ καιρό και με βλέπετε, έτσι, άντε μου λέτε τις χριστιανικές εκπομπές δεν μπορώ να τις κάνω κοινοποίηση επειδή οι φίλοι μου μπορεί να στραβώσουν, μπορεί να θυμώσουν, μπορεί οτιδήποτε. Πάσω. Σε αυτή λοιπόν την περίπτωση που μιλάμε για την αρχαία Ελλάδα, για την αρχαία ελληνική ιστορία, για τους Μινωίτες και για την αρχαιολογία, δεν θα έχετε καμία δικαιολογία. Θα είσαστε αδικαιολόγητοι. Όλοι σας. Και αν το μνημείο αυτό χαθεί, θα είστε κι εσείς συνυπεύθυνοι, συναρμόδιοι και θα γίνετε κι εσείς συμμέτοχοι του ΚΑΣ και της Μενδώνης. Θέλετε λοιπόν να συμβεί αυτό? Εγώ προσωπικά δεν θέλω. Και αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο έκανα την σημερινή εκπομπή. Εντάξει. Γιατί νομίζω πως κανείς άλλος YouTuber δεν θα μπαίνει στον κόπο να κάτσει να διαβάσει, ας πούμε, έτσι, την ανακοίνωση του Συλλόγου Ελλήνων Αρχαιολόγων του τοπικού
παραρτήματος της Κρήτης. Να δω αν θα υπάρξουν αντανακλαστικά, να δω αν θα μου στείλουν τυχόν μηνύματα έστω και ένας αρχαιολόγος. Εγώ εδώ είμαι. Έχουμε 13 Ιουλίου. Να δω αν θα μου στείλει έστω και ένας Έλληνας αρχαιολόγος ή ιστορικός ή έστω και κάτοικος της Κρήτης ένα μήνυμα να μου πει τη γνώμη του πάνω στο θέμα και να μου πει ένα ευχαριστώ για αυτό που έκανα. Τέλος πάντων. Αυτά από μένα. Εύχομαι το μνημείο να μην τσιμεντωθεί, να μην καταστραφεί, διότι το είπα και πριν, είναι αδιανόητο. Φανταστείτε ένα τέτοιο μνημείο να το έβρισκαν οι Αυστριακοί. Τι θα είχε συμβεί, τι θα είχε συμβεί. Επιτόπου θα το είχαν προστατέψει, ήδη θα είχε στέγαστρο και θα προχωρούσαν ραγδαία και οι όποιες εργασίες προστασίας και αποκατάστασης και ανασκαφής του. Σωστά τα λέω? Για να δούμε τι αντανακλαστικά έχουν οι θετικοί του καναλιού. Να δούμε αν είστε ενεργοί ή αν είστε νεκροί. Αυτά από μένα. Καλή Κυριακή σε όλους και τα λέμε σε λιγάκι. Έχω κι άλλο να πω.